τιμωρήσουμε. Ναι. Και αν μας δοθεί η δυνατότητα, να ξέρετε ότι μπορεί να υπάρξει και νέο γουδί για κάποιους, ορισμένους από αυτούς που πρόδωσαν την Ελλάδα. Γιατί η Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι προδομένη. Υπάρχει πρωθυπουργός που λέγεται Ράιχεμπακ, Γερμανός, και δίνει εντολές στα ανδρίκελα της συγκυβέρνησης. Και τα δύο ιστορικά μεγάλα κόμματα αποδέχτηκαν αυτό τον εξευτελισμό και την εξαθλίωση και της δημοκρατίας της χώρας και του ελληνικού λαού, και οι ίδιοι να είναι μαριονέτες. Δεν θέλουμε αυτούς τους πολιτικούς. Δεν θέλουμε αυτά τα κόμματα που ισοπεδώνουν τη χώρα, ξεπουλάνε την πατρίδα μας. Στο κάτω-κάτω είμαστε Έλληνες και μάλιστα ανεξάρτητοι Έλληνες. Εξυπακούεται, όποιος είναι Έλληνας είναι πατριώτης. Ήθελα να σας πω, γιατί πολλοί λένε τι πρόταση έχετε. Τι πρόταση έχετε, παιδιά, εσείς είσαστε λίγων εβδομάδων, θα σας κάνω μια απλή ενημέρωση. Αυτό το νεοσύστατο λοιπόν κόμμα, το διαδικτυακό κόμμα όπως μας αποκαλούν, πρέπει να ξέρετε ότι έχει ό,τι καλύτερο υπάρχει σαν έθνος. Γιατί το έθνος δεν είναι μόνο στη χώρα, η Ελλάδα, είναι και οι Έλληνες που είναι στο εξωτερικό. Σας διαβεβαιώ λοιπόν, επειδή είμαι σε θέση να γνωρίζω, ότι το οικονομικό πρόγραμμα του δικού μας κόμματος, κινήματος, το έχουν καταρτήσει Έλληνες επιστήμονες, ακαδημαϊκοί, Έλληνες οικονομολόγοι, που είναι άνθρωποι της πιάτσας. Θα μου επιτραπεί αυτός ο